Με πολύ μεγάλη επιτυχία ολοκληρώθηκε η κορυφαία διοργάνωση γκολφ για την ναυτιλιακή κοινότητα, το Γλυφάδα Greek Maritime Golf Event, στο εμβληματικό γήπεδο της Γλυφάδας. Μια διοργάνωση που έφερε κοντά ανώτατα στελέχη της ναυτιλίας σε ένα δυναμικό περιβάλλον αθλητισμού και κοινωνικής δικτύωσης, με τους συμμετέχοντες να απολαμβάνουν την κάθε του στιγμή στη διοργάνωση. Με τη συμμετοχή περισσότερων από 80 ναυτιλιακών εταιριών, το τουρνουά ανέδειξε τη δυναμική παρουσία της ναυτιλιακής κοινότητας, ξεχωρίζοντας για την άρτια και υψηλού επίπεδου διοργάνωση, την προώθηση του αθλητικού τουρισμού και των αξιών του γκολφ. Για τρίτη διαδοχική χρονιά, το Greek Maritime Golf Event στη Γλυφάδα υποστήριξε το σύλλογο Φλόγα, που κάνει ό,τι μπορεί για να βοηθήσει παιδιά με νεοπλασματικές ασθένειες. Με αυτόν τον τρόπο απέδειξε για μία ακόμη φορά ότι ο αθλητισμός μπορεί να γίνει μέσω κοινωνικής αλληλεγγύης, φέρνοντας κοντά την ναυτιλιακή κοινότητα για έναν σκοπό που αγγίζει όλους. Στο καθαρά αγωνιστικό κομμάτι, ο τρόπος διεξαγωγής του θεσμού ήταν τέτοιος που ανέδειξε το συνεργατικό χαρακτήρα των διαγωνιζόμενων, δημιουργώντας ευχάριστο και φιλικό κλίμα. Jesper Hansen και Φίλιππος Πιπέρας ήταν οι νικητές των ειδικών κατηγοριών Longest Drive και Closest to the Pin, με την ομάδα των Νίξον, Κασίνη, Πιπέρα και Μαλτεζάκη να θριαμβεύει στο ομαδικό.